Λοιπόν, Τζουτζουκό, μη γαμιέσαι. Το ξέρω ότι είσαι θερμιδικό έλλειμμα, αλλά πρέπει να ξεκινήσει να τρως λίγο ψωμάκι. Να σου πω γιατί. Γιατί το γαμμένο ψωμάκι έχει μέσα γλυκόζη. Η γλυκόζη, ό,τι καταναλώσεις σε τελική φάση θα πάει στα μυουλάκια σου, Τζουτζουκό, εντάξει. Λοιπόν, εκεί στα μυουλάκια σου, όταν εσύ ασκωθείς και ασκηθείς, αυτή προκειμένου να έχεις εσύ, Τζουτζουκό μου, ενέργεια, θα διασπαστεί. Όταν θα διασπαστεί αυτή η γλυκοζούλα, η οποία τι είναι, να σου εξηγήσω και τι είναι, είναι ένας υδατάνθρακας, ειδικότερα είναι ένας συνδυασμός 6 ανθράκων που περικλείονται από υδρογόνα και οξυγόνα, και αυτό που καθιστά την γλυκόζη, μαλάκα, είναι το γεγονός ότι ο διπλός δεσμός οξυγόνου βρίσκεται στον πρώτο εκ των 6 ανθράκων. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όταν εσύ ασκηθείς, η γλυκοζούλα θα διασπαστεί και από αυτή τη διάσπαση θα προκύψει ATP. Τι είναι ATP? ATP, Τζουτζουκό, είναι αυτό που κοινώς γνωρίζουμε ως την ενέργειά σου. Είναι η τριφωσφορική αδενοσύνη, έτσι λέγεται. Η ενέργεια που υπάρχει μέσα στο σημείο σου και που προκύπτει από διασπάσεις υδατανθράκων ονομάζεται ATP. Λοιπόν, το ATP και αυτό με τη σειρά του διασπάται σε ADP και PI. Δηλαδή η τριφωσφορική αδενοσύνη διασπάται σε μία φωσφορική αδενοσύνη και μία φωσφορική ρίζα. Λοιπόν, τώρα σχεδιάζεται τι γίνεται. Έρχεται ένα ενζύμο καυλωμένο και λέει θα πάρω τη φωσφορική ρίζα και θα τη στείλω στο ρεύμα άνθρακα. Λοιπόν, αυτό το γαμμένο ενζύμο που λέγεται εξοκινάση στέλνει τη φωσφορική ρίζα στον έκτο άνθρακα και η γλυκόζη μας γίνεται πλέον 6 φωσφορική γλυκόζη. Πρώτο στάδιο, λοιπόν. Έρχεται και ένα δεύτερο γαμμένο ενζύμο, πιο καυλωμένο, που λέγεται ισομεράση και λέει: κοίταξε να δεις, εγώ δεν γουστάρω άλλο γλυκόζες. Θα βγάλω τον διπλό δεσμό οξυγόνο από το πρώτο άνθρακα και θα τον βάλω στο δεύτερο άνθρακα. Λοιπόν, από τη στιγμή που φεύγει από τον πρώτο άνθρακα και πάει στο δεύτερο, δεν έχουμε πλέον γλυκόζη, έχουμε 6 φωσφορική φρουκτόζη. Λοιπόν, σαν πυρό νερό για να συνεχίσω. Λοιπόν, έρχεται και ένα τρίτο ενζύμο. Αυτό είναι πιο καυλωμένο από όλα, ρε. Το PFK και λέει: παιδιά, καλά όλα αυτά που μου λέτε, αλλά εγώ δεν αρκούμαι σε μια φωσφορική ρίζα στον έκτο άνθρακα. Θα στείλω και μία στον πρώτο. Λοιπόν, και άλλη διασπάση ATP-PI. Παίρνουμε το PI που είναι η φωσφορική ρίζα, όχι εμείς, το PFK, και το στέλνει στον πρώτο γαμμένο άνθρακα. Άρα τι έχουμε πλέον? Έχουμε ένα συνδυασμό 6 γαμημένων ανθράκων με τον γαμημένο διπλό δεσμό να βρίσκεται στον δεύτερο γαμημένο άνθρακα. 2 φωσφορικές ρίζες, μία στο πρώτο και μία στον έκτο άνθρακα. Και πλέον η γλυκοζούλα μας έγινε ένα 6 διφωσφορική φρουκτοζούλα. Ξέρω να το είπα προηγουμένως ότι η γλυκόζη γίνεται φρουκτόζη κλπ. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, όλες αυτές οι πίπες, όλες αυτές οι μετατροπές, αγάπη μου γλυκιά, Τζουτζουκό μου, μεταφράζονται σε ενέργεια. Διασπάσεις, αναγεννήσεις της πουτάνας. Λοιπόν, φάει ψωμάκι, χρειάζεσαι τη γλυκοζούλα, γάμισε τα υπόλοιπα, δεν χρειάζεσαι μόνο πρωτεΐνη, θέλεις και λίγο υδατάνθρακα. Εντάξει, φάει ψωμάκι. Και άμα δεν σ' αρέσει το ψωμάκι, φάει μακαρονάκι. Αν δεν σ' αρέσει το μακαρονάκι, φάει ριζάκι. Αν δεν σ' αρέσει το ριζάκι, φάει γαμμένη πατάτα. Άμα δεν σ' αρέσει ούτε αυτή, πήγαινε πνίξου, κόψε το λαιμό σου, χέστηκα. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Θερμιδικό έλλειμμα και μαλακίες, Τζουτζούκος, στο διάλογο.